Καλώς ήρθατε στο Θωμαΐδης Trail. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα έχουμε καλεσμένη στο στούντιο τη Μέρελ και θα σας παρουσιάσουμε ένα μοντέλο της, το οποίο έκλειψε την παράσταση το 2023 μόλις εμφανίστηκε. Εμείς επιτέλους το έχουμε στα χέρια μας και θα σας το παρουσιάσουμε. Μιλάμε για το μοντέλο Agility Peak 5. Όπως βλέπετε είναι ένα πανέμορφο παπούτσι. Το έχουμε εδώ σε ένα πανέμορφο χρώμα, το οποίο πραγματικά λυπάμαι να το βάλω στο βουνό. Μοιάζει λίγο με Speedgoat. Μοιάζει λίγο με Speedgoat, πολύ σωστή η παρατήρησή σου. Όμως, παρόλο που εμφανισιακά μοιάζει με Speedgoat, δεν έχει καμία σχέση. Θα το εξηγήσουμε αυτό στην πορεία, μόλις ξεκινήσω να σας εξηγώ το παπούτσι. Λοιπόν, βλέπουμε ένα χρώμα πανέμορφο. Δεν έμεινε σε αυτό το χρώμα η Μέρελ. Μας έχει τρομερά χρώματα να επιλέξουμε. Μπορούμε να βρούμε το παπούτσι σε κρέμ μπέζ, σε καφέ μπλε, σε γκρι με κίτρινο, μπλε με πορτοκαλί, μαύρο με γκρι, πράσινο με γκρι, λευκό, το οποίο δεν θα το πρότεινα, και έχει και ένα πανέμορφο Gore-Tex. Αυτά τα χρώματα σας τα έδειξα λίγο ενδεικτικά για να δείτε λίγο τι όρεξη και τι κέφι έχει η εταιρεία για αυτό το παπούτσι. Πραγματικά το στυλ του είναι άπεχτο. Είναι άπεχτο. Αν θες να είσαι και λίγο στυλάτο στο βουνό, σου δίνει πάρα πολλές επιλογές. Εγώ δεν ξέρω τώρα ποια σας άρεσε. Νομίζω καλύπτει όλα τα γούστα με αυτά τα χρώματα. Τέλος πάντων όμως, ας φύγουμε λίγο από τα χρώματα, να πάμε λίγο στην ουσία. Θα ξεκινήσουμε τώρα να σας εξηγήσουμε λίγο τα specs του παπουτσιού. Λίγο ανάποδα. Θα σας πάω από κάτω προς τα επάνω και θα σας εξηγώ. Έχουμε στο κάτω μέρος τη Sola Vibram, τη Mega Grip, εγγύηση για όποια εταιρεία την επιλέγει. Εδώ η Merrell ήθελε να παίξει υψηλά, οπότε επέλεξε την Vibram και τη Mega Grip και μάλιστα στο συγκεκριμένο παπούτσι υπάρχει μια τεχνολογία η οποία λέγεται Traction Lugs, η οποία στα τακουνάκια των 5 χιλιοστών που διαθέτει το Agility Peak 5 έχει και πολύ μικρά δοντάκια, τα οποία τριγωνικά σε σχήμα, τα οποία σου δίνουν μια εξτρά στήριξη, ένα εξτρά γάτζωμα στο terrain. Πάρα πολύ ωραίο το Traction Lug, θα το δούμε σιγά σιγά σε πολλά παπούτσια που χρησιμοποιούν Sola της Vibram. Συνεχίζουμε τώρα να δούμε το drop του παπουτσιού. Έχουμε στην φτέρνα στο πίσω μέρος 31 χιλιοστά ύψος και στο μπροστά μέρος έχουμε 25 χιλιοστά ύψος. Αυτό μας δίνει ένα συνολικό drop 6 χιλιοστών. Πάρα πολύ καλό. Neutral drop θα έλεγα. Δεν είναι κάποιο 8 χιλιοστά, 9 χιλιοστά μεγάλο. Είναι πολύ ok το εξάρι, το 6 χιλιοστά. Και να δούμε λίγο και από αφρούς τι χρησιμοποιεί. Έχουμε εδώ στο κομμάτι της μεσόσολας το αφρό Float Pro, τον οποίο τον χρησιμοποιεί για να μην δώσει μάλλον πολύ βάρος στο παπούτσι. Στο πίσω μέρος εδώ, στη μεσόσολα, έχουμε το Float Pro. Στο κομμάτι του πέλματος έχουμε EVA αφρό. EVA, κλασικός αφρός, χρησιμοποιούν πάρα πολλές εταιρείες. Και πάμε σιγά σιγά λίγο να φύγουμε από τα κομμάτια του αφρού και να μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό, το οποίο δεν το βλέπουμε σε πάρα πολλά παπούτσια. Ενδιάμεσα στην Sola της Vibram και στη μεσόσολα έχει ένα rock plate, μία πλάκα η οποία προστατεύει από πέτρες, μυτερές. Όταν το παπούτσι εκτεθεί σε πέτρα, η πλάκα αυτή κρατάει το πέλμα σου χωρίς να πληγωθεί. Το πέλμα είναι μαλακό, η πέτρα είναι σκληρή, οπότε χρειαζόμαστε το rock plate, ειδικά στα ελληνικά βουνά. Γι' αυτό πιστεύω ότι το Agility Peak 5 ταιριάζει πάρα πολύ στους Έλληνες και ταιριάζει πάρα πολύ στα ελληνικά terrain. Καθώς τα terrain μας είναι βραχώδη και τεχνικά, νομίζω ότι εδώ έχει ένα βαντάζ το παπούτσι της Merrell έναντι των υπόλοιπων εταιριών. Πολύ καλό το rock plate που χρησιμοποιεί, τίμιο, πολύ καλό. Φεύγουμε από το κάτω μέρος. Πάμε επάνω. Έχουμε ένα layer εδώ προστατευτικό σαν μπαμπεράκι, το οποίο πραγματικά είναι πολύ σκληρό και φαίνεται ότι θα αντέξει πάρα πολύ. Είναι κυκλικά σε όλο το παπούτσι, δεν έχει καμία διάθεση να ξεκολλήσει, εγώ έτσι όπως το βλέπω, και μας προστατεύει πάρα πολύ. Να φάμε και μια πετρούλα. Εδώ, σε αυτά τα σημεία, παιδιά, είναι πολύ σκληρό. Πραγματικά. Να φας και μια πέτρα, αισθάνεσαι πολύ προστατευμένος.
Είναι ένα παπούτσι ημιβαρέως τύπου, θα το έλεγα. Πολύ ωραίο. Καθώς μπροστά έχουμε και το μητερό τη γόμα. Είναι ένα παπούτσι το οποίο παρόλο το rock plate του, παρόλο το layer γύρω-γύρω, έχει βάρος μόλις 300 γραμμάρια, 305 γραμμάρια, κάπου εκεί. Δεν είναι πολύ βαρύ παπούτσι. Είναι πολύ ok το βάρος του, σούπερ. Το πάνω μέρος έχει διαπνέον υλικό, το οποίο είναι 100% από ανακυκλώσιμα υλικά, πολύ σημαντικό, thumbs up εκεί η Merrell. Έχουμε εδώ στη γλώσσα ένα πολύ ωραίο ελαστικό bundle, πώς το πω, το οποίο όταν δένεις το κορδόνι σου, για να μην σου κινείται δεξιά-αριστερά, το περνάς κάτω από το bundle και συγκρατείται εκεί. Πάρα πολύ ωραίο και πολύ βολικό, θα έλεγα. Πολύ καλό και το bundle αυτό. Θα δούμε στο μπροστά μέρος ένα κρίκο, ένα κρικάκι και στο πίσω μέρος ένα scratch. Καλό, εντυπωσιάστηκες, το οποίο το scratch μας βοηθάει στην τοποθέτηση της γκέτας. Η γκέτα είναι ένα κομμάτι εδώ, δεν ξέρω αν έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ γκέτα, ένα κομμάτι φάσματος γύρω-γύρω, το οποίο δένει εδώ στο δαχτυλίδι και πίσω στο scratch και μας βοηθάει να μην μπαίνουν στα πόδια μας μέσα πέτρες, χαλίκια και αυτό πάρα πολύ καλό. Καθώς και έχει και εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο ελαστικό, πώς να το πω, σαλαδί, η οποία σε βοηθάει να βάλεις το παπούτσι στο πόδι. Αντί να τραβάς από εδώ και να χαλάς το παπούτσι, σου λέει από εδώ, κύριε. Τραβάτε και βοηθάει την είσοδο του ποδιού μες στο παπούτσι. Όσο το πιέζω αυτό το παπούτσι εδώ, παιδιά, είναι πάρα πολύ μαλακό. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό το Float Pro εδώ στη μεσόσολα, περιμένω πώς και πώς να το δοκιμάσω, πραγματικά. Να φτάσουμε τώρα να δούμε την τιμή του παπουτσιού. Εδώ είναι, πιστεύω, ένα πολύ δυνατό χαρτί της Merrell για το Agility Peak 5. Θα το δούμε στην ελληνική αγορά στα 135 ευρώ. Θα το συναντήσετε και στα 125 ευρώ αναλόγως αν είναι κάποιο χρώμα το οποίο είναι λίγο περίεργο. Είναι πολύ τίμια τα χρήματα. Δεν ξεκινάει πολύ ψηλά. Και είναι ένα παπούτσι το οποίο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει Agility Peak 6. Είναι αυτό. Είναι το τελευταίο παπούτσι που έχει βγει και νομίζω τα 135 ευρώ, 136 παίζουν πάρα πολύ καλά, παιδιά. Είναι πολύ value for money παπούτσι. Αυτά λοιπόν για αρχή. Εγώ λέω να τα σταματήσουμε τώρα εδώ με την παρουσίαση, να φύγουμε, να πάμε στο βουνό, να ξεκινήσουμε να βάλουμε τα μερελάκια στο χώμα και να γυρίσω να σας πω, παιδιά, εντυπώσεις. Εντυπώσεις για το rock plate, εντυπώσεις για το βάρος του παπουτσιού και θέλω να δω λίγο πώς θα συμπεριφερθεί. Λοιπόν, πάμε για δοκιμές και τα λέμε σε λίγο πάλι στο στούντιο. Λοιπόν, ήρθαμε στο βουνό, φτάσαμε. Εδώ είμαστε στο πεντελικό, εδώ γίνονται όλες οι δοκιμές των παπουτσιών. Θα μπούμε πιο συγκεκριμένα στη διαδρομή του αγώνα πεντελικών που γίνεται κάθε Δεκέμβρη. Είναι μια απαιτητική διαδρομή, βάλαμε και τα μερελάκια μας, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με την κατάσταση. Πολύ ωραία μέχρι τώρα, μέχρι που έφτασε σε αυτό το σημείο. Ανηφόρα τώρα, παιδιά, πάμε.
Λοιπόν, γυρίσαμε από το βουνό. Πέρασα 60 με 70 περίπου χιλιόμετρα με τα Μέρελ πανέμορφα. Ήρθε η ώρα, το λερώσαμε λίγο, το παπουτσάκι. Να σας πω κάτι για το χρώμα, πριν να ακουμπήσουμε το παπούτσι στο ξύλο της αλήθειας. Το χρώμα, παιδιά, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Είναι σαν να μην έχει λερωθεί καθόλου, επειδή τα χρώματα είναι παστέλ και γήινα τελείως. Χωματέ χρώματα, θα έλεγα. Το παπούτσι φαίνεται, δεν ξέρω, και νομίζω έτσι θα μείνει. Πεντακάθαρο, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Δεν ξέρω, το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Πάμε όμως. Ακουμπάμε το Agility Peak 5 στο ξύλο της αλήθειας. Έχουμε και λέμε. Μέρελ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που έφτιαξες αυτό το παπούτσι. Εγώ ξετρελάθηκα με την εμπειρία που είχα. Το δοκίμασα σε πάρα πολλά τερέν, σε πέτρα, σε χώμα. Μου έκανε τη χάρη και έβρεξε αυτές τις μέρες, οπότε το δοκίμασα και σε βρεχμένο τερέν. Οπότε λοιπόν, να ξεκινήσω να λέω τα υπέρ του παπουτσιού που είδα. Νούμερο 1, δεν γλιστράει. Απίστευτο στο κομμάτι του γλιστρήματος. Γατζώνει πάρα πολύ καλά η V Brown. Thumbs up. Νούμερο 2, έχει πάρα πολύ ωραίο χώρο μπροστά το παπούτσι. Δεν σε ενοχλεί καθόλου στα δάχτυλα. Πολύ καλό και αυτό. Νούμερο 3, είχε πολύ καλή απόδοση, και όταν λέω πολύ καλή εννοώ πολύ καλή απόδοση, στο βραχώδη τερέν. Πραγματικά κατάπινε τις πέτρες. Ένα πράγμα τρομερό, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν το περίμενα τόσο πολύ. Εντάξει, είχα διαβάσει, άκουγα, αλλά πραγματικά τις κατάπινε τις πέτρες. Εδώ νομίζω, γι' αυτό τοποθετώ το Μέρελ σαν ένα ελληνικό παπούτσι. Νομίζω πρέπει να το σκεφτείτε πολύ σοβαρά, παιδιά. Ο τρόπος με τον οποίο περπατούσα πάνω στις πέτρες ήταν τρομερός. Πάρα πολύ ωραίο. Βέβαια έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και το rock plate από κάτω. Δεν το συζητώ. Τώρα πάμε να δούμε λίγο και τα αρνητικά τα οποία διαπίστωσα. Είχα ένα πρόβλημα λίγο με τα κορδόνια. Τα άφησα με ένα κόμπο, όπως ξέρετε ότι πάντα κάνω στα review. Δυστυχώς όμως άνοιγε λίγο. Έλυνε, είναι λίγο γυαλιστερό το κορδόνι. Οπότε έλυνε και με το λύσιμο που έκανε, έχανε εδώ πέρα πίσω τον αχίλιο, έχανε λίγο την επαφή μου με το παπούτσι. Ήταν σαν να μπαινόβγαινε το πόδι ελαφρά όμως, έτσι, μέσα στο παπούτσι. Μόλις αντιλήφθηκα τι είχε γίνει, ξαναέδρασα το κορδόνι πιο σφιχτά, έκανα διπλό κόμπο και το πρόβλημα λύθηκε. Οπότε εδώ δεν ξέρω, θέλει σίγουρα διπλό κόμπο νομίζω. Ίσως για κάποιους άλλους και μια αλλαγή κορδονιού θα ήταν καλή. Αυτό είναι ένα κατά που εντόπισα στο παπούτσι. Όσο και το μέγεθος τώρα του παπουτσιού, νομίζω ότι μπορείτε να δοκιμάσετε άνετα μισό νούμερο μικρότερο. Επειδή είναι μακρύ παπούτσι σαν μέγεθος, το μισό νούμερο νομίζω ότι χωρίς ρίσκο ιδιαίτερο σας παίρνει να το δοκιμάσετε. Βέβαια όλα αυτά πηγαίνουμε σε ένα κατάστημα, πάντα το λέω αυτό, να βάλουμε το πόδι μας μέσα, να δούμε πώς ακριβώς θα συμπεριφερθεί το παπούτσι. Τώρα που έφτασα στα καταστήματα. Ένα άλλο αρνητικό το οποίο βρήκα, όχι στο παπούτσι, γενικώς στην αγορά. Ενώ η Μέρελ έχει φτιάξει ένα τόσο ωραίο παπούτσι, δυσκολεύτηκα να βρω κατάστημα, το οποίο φυσικό κατάστημα, να μπορώ να τα δοκιμάσω. Δικτυώνεται σιγά σιγά βέβαια η Μέρελ, υπάρχουν καταστήματα που μπαίνουν μέρα με τη μέρα στο δίκτυό της, όμως πιο πολύ το λέω για τα καταστήματα αυτό, λιανικής. Σηκώστε το τηλέφωνο, πάρτε τη Μέρελ και φέρτε τα προϊόντα της. Τα θέλουμε. Ο κόσμος του trail running τα ζητάει, να ξέρετε. Φέρτε τα προϊόντα. Έχουν το Skyfire το καινούριο που έβγαλε. Έχουν το Long Sky. Λίγο πιο γρήγορα παπούτσια αυτά. Έχουν το πεζοπορικό το παπούτσι, το οποίο, παιδιά, εντάξει, άλλαξε το παιχνίδι στην πεζοπορία. Το Moab, το οποίο έχει φτάσει, μου φαίνεται τώρα και υπάρχει και Moab 2. Η γκάμα της Μέρελ είναι πάρα πολύ δυνατή. Οπότε πιστεύω να τα δούμε και σε περισσότερα καταστήματα από εδώ και πέρα. Θα σας έχω και κάτω στην περιγραφή του βίντεο αυτή τη στιγμή ποια καταστήματα έχουν προϊόντα της Μέρελ, οπότε μπορείτε να τα επισκεφτείτε και να δοκιμάσετε live τα παπούτσια της. Και όχι μόνο. Τώρα, η Μέρελ σε συνεργασία με το Θωμαίδης Trail σας προσφέρει ένα giveaway, σας δίνει ένα Agility Peak 5, θα γράψετε ένα σχόλιο στο βίντεο με τη λέξη giveaway, θα κάνετε follow τη Μέρελ Greece στο Instagram και follow το Θωμαίδης Trail στο Instagram. Είναι απλά βηματάκια, σχόλιο και 2 follow. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Μέρελ για αυτό το giveaway. Πιστεύω θα το ευχαριστηθείτε.
Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αυτοί που έχετε το παπούτσι, τις εντυπώσεις σας και αυτοί που θα το πάρετε στο μέλλον με το καλό, πάλι τις εντυπώσεις σας να τα κουβεντιάσουμε λίγο, να δω αν και εσείς θα ταιριάξετε με τη δική μου άποψη. Αυτά για αυτό το review. Φιλιά πολλά, εύχομαι να είστε πάντα καλά με υγεία, stay on trails και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Είναι δυνατόν Τι, να βάλει το παπούτσι της μέρας στο χώμα? μπαίνει αυτό το παπούτσι στο χώμα? Αυτό είναι έπιπλο ρε εσύ. Αμάν αυτός ο Δωμαΐτης Trail μας πέθανε, μας ζούλαγε, μας πάταγε. Τι να του πω. Βιαζόμουν να φύγω να πάω στο βουνό και αυτός εκεί. Δηλαδή VA foam και. Τέλος πάντων, πάμε επιτέλους τώρα να τρέξουμε. Άντε να πατήσουμε λίγο χώμα. Ναι, φύγαμε.